to you. Please be seated. Η περικοπή τη σημερινή μας συγκινεύει. Είναι τόσο απλό, αλλά τόσο δυνατό. Ο Θεός αγαπάει όλο τον κόσμο και τους Φαρισαίους. Μην νομίζετε ότι δεν αγαπάει τους Φαρισαίους. Θέλει να σου σώσει. Θέλει να βλέπουν ότι ο ίδιος ο Θεός έχει έρθει μπροστά τους. Ο σωτήρας του κόσμου είναι κοντά τους. Η σωτηρία ψυχική και σωματική είναι μπροστά τους. Και δεν θέλουν να το δούνε. Και δεν μπορεί να καταλαβαίνει πώς έχουν τόσο πόρωση στη καρδιά τους. Και θέλει με ένα ωραίο τρόπο να τους αναφέρνει τι είναι το σημαντικό. Και τους αναφέρνει από την Παλαιά Διαθήκη. Γιατί αυτοί αμέσως που τους διδασκάλους τους, όταν μαζεύανε με τα χέρια τους, λίγο από το κόλυβο, ας πούμε, το σιτάρι, και το φάγανε έτσι. Δηλαδή δεν ήταν, ούτε θα είχε μεγάλη γεύση, γιατί δεν το έχουν ψήσει τίποτα, ούτε το έχουν κάνει ωραίο ψωμί, μόνο λίγο αυτό, τέτοιο, και το φάγανε. Και είπανε, γιατί τρώνε, δεν καταλαβαίνουν ότι είναι Σάββατο και δεν μπορείς να μαζεύεις που είναι Σάββατο, δεν μπορείς να εργάζεσαι που είναι Σάββατο. Και τους κοιτάζει, δηλαδή για το πάρ μικρό λες τώρα. Πόσες αμαρτίες έχεις και εσύ ψάχνεις να βρίσκεις λάθος τον άλλον, που μόνο θέλει να φάει. Τι κακό κάνει. Αλλά αντί να σου πω αυτό, θα σου πω, δεν θυμάσαι ότι μια φορά ο Δαβίδ ο ίδιος που τον τιμάς και νομίζω ότι είναι ο τέλειος άνθρωπος, δεν έκανε και αυτός, πήγε μέσα στο ιερό, μέσα δηλαδή στο τέμπλο των Εβραίων, δεν πήγε μέσα, που δεν είχε αξίωμα να πάει μέσα, δεν ήταν ιερέας, πήγε μέσα και με την ομάδα του και πήγανε μέσα και φάγανε το ψωμί που είναι μόνο για τους ιερείς. Στη πρόθεση. Πήγε μέσα εκεί και φάγανε. Δηλαδή, αυτό ήταν έσχρος, αλλά το κάνανε. Και δεν είπε κανείς, ο Δαβίδ δεν έπρεπε να το κάνει. Δεν το κοιτάξανε έτσι, αλλά ο Χριστός, τους μαθητές μαζεύανε λίγο σιτάρι και φωνάζανε. Και όχι πολύ, δηλαδή πόσο πιάνεις με το χέρι σου, λίγο. Και φωνάζανε, τι κάνει αυτός. Δηλαδή ψάξανε να βρουν αιτία να τον μισούν, εφόσον τον μισήσανε πριν να κάνει τίποτα. Και μετά βλέπουν ότι σαν να έχουν φέρει τον άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που το χέρι του ήταν, τέλος πάντων, I don't know how to say it in Greek, αλλά ξηρό χέρι. Και λέει, τι θα κάνει τώρα ο Ιησούς που βλέπει τον άνθρωπο έτσι, τι θα κάνει, ξέροντας ότι ο Χριστός θα θέλει να τον φέρνει με την υγεία. Δεν θα ήταν ένα καλό πράγμα, δεν θα ήταν κάτι να χαρούν, αντί φέρνουν τον άνθρωπο για να τον κατηγορήσουν. Και ο Χριστός λέει, πες μου εσύ, κάνε εσύ λίγα διάκριση. Είναι καλό το Σάββατο να κάνουμε καλό ή να κάνουμε κακό. Πες μου εσύ. Και αυτοί δεν είπαν τίποτα. Πόρωση τόσο πόρηση είχαν τόση. Δεν ανοίξανε το στόμα τους. Λέει, να σώσει ή να αποκτήνεις. Δηλαδή να σκοτώνεις άνθρωπο ή να σώσεις άνθρωπο. Γιατί εσείς θέλετε να με σκοτώσετε. Για ποιο λόγο? Που θέλω να σας θεραπεύω. Που θέλω να σας κάνω καλό. Και θέλω να με σκοτώσετε. Δηλαδή, τόσο πόρωση, από πού ήρθε αυτή η πόρωση? Μίσος, ζήλια, ποιος ξέρει. Είναι κάτι που δεν μπορώ μέχρι τώρα να καταλαβαίνω. Γιατί το μισήσανε τόσο πολύ. Λοιπόν, ο Χριστός αντί να μην το κάνει το θαύμα,
γιατί να μην τους θυμώσει, λέει, όχι, ήρθα για αυτό το λόγο. Θα κάνω αυτό που μου είπε ο πατέρας, ο επουράνιος πατέρας. Και λέει στον άνθρωπο, δεν είπε, σε θεραπεύω, λέει μόνο, το χέρι σου κάνε έτσι, και έτσι έκανε το χέρι του και αμέσως θεραπεύτηκε. Και μπορείς να πεις, ο Χριστός έκανε τίποτε, ούτε τον άγγισε. Μόνο του είπε να κάνει έτσι το χέρι του. Και βλέπανε αυτό και λένε, είδες, ο Χριστός έκανε θαύμα το Σάββατο. Δηλαδή καταλάβαινε ότι ο Χριστός ο ίδιος έκανε το θαύμα. Και ακόμα πόρωση. Τόσο δύσκολο ο άνθρωπος, Και εμείς καμιά φορά κάνουμε το ίδιο. Κάποιος μας αγαπάει, θέλει να μας κάνει το καλό. Αλλά εμείς τον μισήσαμε από πριν 20 χρόνια. Και ό,τι και να κάνει να τελειώσει το conflict μεταξύ μας, εμείς δεν θέλουμε να το ακούσουμε. Και ζητάει συγγνώμη, έρχεται κοντά σου, λυπάται, λέει συγγνώμη, κλαίει. Εσύ λες, δεν σου μιλάω, δεν ξεχνάω αυτό που μου έκανες. Τι έκανα, ούτε θυμάμαι. Κάτι έκανες, ούτε εγώ δεν το θυμάμαι, αλλά είμαι ακόμα θυμωμένος. Θυμάμαι μια φορά, ήμουν στη Νέα Ζηλανδία και ένας άνθρωπος, ο Θεός να το φωτίσει, δεν θέλω να πω να το συγχωρέσει, μπορεί ίσως να τον έχει συγχωρέσει ήδη, αλλά λέει σε μένα, ως ιερέας του, λέει, άμα αυτός τον βλέπω στον παράδεισο, ούτε θέλω να είμαι εκεί. Σκέψου. Τέτοια πόρωση να μην έχουμε εμείς. Γιατί και να είναι ο εχθρός μας στον παράδεισο, δεν θα τον φιλήσουμε, δεν θα τον συγχωρέσουμε, εφόσον ο ίδιος ο Χριστός τον συγχώρησε. Ή θα κάναμε εμείς ότι είμαστε ανώτερο από το Θεό. Να το σκεπτόμαστε αυτό λίγο. Τώρα γιορτάζουμε το θαύμα του Αγίου Θεοδόρου, που ήταν τόσο γλυκός άνθρωπος και θυσιάστηκε για τον Χριστό. Και πώς τον σκοτώσανε, τον ψήσανε. Τον κάψανε δηλαδή, αλλά μέσα σε ένα oven, φούρνο. Και λέει ο ύμνος ότι σαν ψωμί τον ψήσανε. Και τι έγινε όταν το ψήσανε? Ο Θεός κάνει τα θαύματα. Βγάζει μια μυρωδιά ωραία. Τον κάψανε, αλλά αντί να είναι μια άσχημη μυρωδιά, σαν είναι λιβάνι. Και γεμίζει το μέρος. Και όλοι καταλάβανε, αυτός είναι Άγιος. Και πώς ήταν έτσι? Γιατί ήταν μέσα του. Ήταν Άγιος άνθρωπος. Ήταν δηλαδή μέσα ήταν σαν λουλούδια, σαν τιμίαμα. Και όταν το κάψανε, το μέσα έγινε έξω, ας πούμε. Και αυτός ο άνθρωπος τόσο αγάπη είχε, όταν είχαν το πρόβλημα αυτό που γιορτάζουμε σήμερα, ο Julian, the apostate, ο Ιουλιανός, ήθελε να μην πιστεύουμε εμείς στον Χριστό. Ήταν αυτοκράτορος όλων των Ρωμαίων. Και λέει, αυτοί οι χριστιανοί πρέπει να τους σταματήσουμε εδώ και πέρα, να μην υπάρχουν. Και είπε στους ιερείς, δηλαδή όχι τους Ορθοδόξους, αλλά στους ειδωλολάτρες, των ειδωλολάτρων, να ρίξουν τα αίματα από τις θυσίες σε όλα τα φαγητά που πουλάνε στο μαρκέτο, για να όταν οι χριστιανοί τρώνε αυτό το φαγητό, να έχουν πάρει ένα αίμα που θυσιάστηκε στον είδωλο. Δηλαδή να βλάφτουν. Και ο Άγιος Θεόδωρος, που είχε πεθάνει, φανερώθηκε στον Πατριάρχη και λέει, μην αφήνεις τον κόσμο να φάνε αυτά. Γιατί είναι από τον εχθρό. Ο Ιουλιανός έχει πρόγραμμα. Μην αφήνεις τον κόσμο, να μην φάνε τίποτα από το μαρκέτο, τίποτα. Μόνο να πάρουν λίγο σιτάρι, να το βράσουνε και αυτό θα είναι το φαγητό τους.
Και όλοι συμφωνήσανε με τον Πατριάρχη όταν τους εξήγησε τι είπε ο Άγιος Θεόδωρος και έτσι φάγανε. Ούτε λάδι, ούτε κρέας, ούτε αυγά, τίποτα. Μόνο σκέτο, λίγο σιτάρι βρασμένο. Και έτσι σωθήκανε από το κακό που ήθελε ο Ιουλιανός να κάνει. Και κρατήσαμε την πίστη. Ο Θεός είναι τόσο καλός. Μπόρεσε ο ίδιος, ο Χριστός, να φανερωθεί και να πει το ίδιο. Αλλά δεν έκανε αυτό. Έστειλε τον Θεόδωρο να το πει. Που ήταν αυτός. Τον ψήσανε. Και η μυρωδιά γέμισε την Εκκλησία. Και γεμίζει ακόμα. Αμήν. Όπως υπό του κράτους σου πάντε φυλατώμενοι, σοι δόξα να πέμπομεν.